Πάνω. Πάνω εκεί το πάνω Γιώργο. Δεν το έχεις καλά. 9-5-5-5. 0. Λοιπόν, κάντε ησυχία και ακούστε. Γιώργο, παρακαλώ πολύ. Εντάξει. Λοιπόν, αριθμό πρωτοκόλλου 1608. Ναι, εντάξει. Τέλος πάντων, άμα δεν τα ψάχνετε. Και το σήμα πάνω της Γιώργας. Ενισχύει όλος ο μηχανισμός νόμιμα με το Σύνταγμα, με τους νόμους, όλη η πλατφόρμα που μπορούμε να πατήσουμε πάνω, με τεράστια αποδεικτικά στοιχεία. Έφερε τα χαρτιά όλοι. Ναι. Όχι, να το διαβάσω και μετά θα σας τα δώσω. Λοιπόν, το τριμερές Τριμηνικό Δικείο Καβάλας, συνεδρίασε 8 Απριλίου του 2016, δικάζει με παράδοτο του κατηγορούμενο Παπαδόπουλο Γιώργο του Ηλία, κάτοικος Καβάλας Καβάλας. Κηρύσσει του κατηγορούμενο αθώο της αποδεδομένης σε αυτόν πράξης της παράβασης άρθρου 25, άρθρο 25, παράγραφος 1Γ, νόμου 1882 του 1990. Εμείς λοιπόν μπήκαμε στον κόπο να βρούμε την εφημερίδα της κυβέρνησης του 1990 με τον νόμο 1882 που αναφέρει η δικαστική απόφαση. Πήγαμε λοιπόν στο άρθρο 25, το οποίο άρθρο 25 λέει μέτρα για την ίσπραξη των δημοσίων εσόδων, ποινικό αδίκημα μη καταβολής χρεών προς το δημόσιο. Και πήγαμε μετά στο 1Γ, όπου λέει, ελπίζω τώρα να μπορέσω να το διαβάσω εδώ, η παραβίαση της προθεσμίας του πρώτου εδαφίου της παραγράφου αυτής δύναται να κριθεί ατιμόρυτος εφόσον η καθυστέρηση οφείλεται σε λόγους ανωτέρας βίας και το οφειλόμενο ποσό καταβληθεί μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης. Άρα μας λέει καθαρά εδώ πέρα το δικαστήριο τους λόγους για τους οποίους αθώωσε τον πολίτη. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάρα πολλά σας είπα. Δεν είναι στο δημόσιο. 138.000 προς την εφορία. Προς την εφορία. Τα οποία αυτά πληρώθηκαν από το λογαριασμό. Αυτά πληρώθηκαν τα χρήματα. Δεν μας ενδιαφέρει το τι κάναμε. Δηλαδή, όλο το σκεπτικό, η απόφαση, ακόμα δεν την βγάλανε. Να μας πει όλα, μας έπαιρνε μόνο στο σκεπτικό. Ξεμπλόκαραν τους λογαριασμούς τους και... Ό,τι θέλετε. Δεν μας ενδιαφέρει από πού πληρώθηκαν ή όχι. Αυτά τα πράγματα. Ο κύριος Λογαριασμός μας πάει 130.000. 138 έτσι. Λοιπόν, αυτά δεν πρέπει να ξαναμπούν στον όρος τους. Τα λεφτά. Ακούστε, επειδή είπαμε και πριν ότι όλη η ιστορία αυτή εδώ που μας δίνει ότι έχουμε οικονομικό πρόβλημα είναι ένα ψέμα. Αν χρειαζόντουσαν λοιπόν αυτά τα χρήματα όντως, δεν θα πιένανε 1η Φεβρουαρίου να δώσουν 2 δισεκατομμύρια για να αυξήσουμε το μερίδιο συμμετοχής του Δουνουτού. Πρέπει να το καταλάβετε. 1η Φεβρουαρίου το είπαν αυτό. Την ίδια μέρα πήραν τα κανάλια και λένε παιδιά, δεν πάμε καλά. Δεν έχουμε εισπράξεις, γι' αυτό ίσως, λέμε ίσως, να χρειαστεί να αυξήσουμε το ΦΠΑ από 23% στο 24%. Ίσως να χρειαστεί να κόψουμε λίγο από το ΕΚΑΣ. Ίσως να χρειαστεί να αυξήσουμε λίγο τσιγάρα, βενζίνη κτλ. Τα οποία το κάναμε. Αφού λοιπόν είχαν ανάγκη από λεφτά, πώς σου περισσεύουν 2 δις και πας να κάνεις αύξηση του μεριδίου συμμετοχής στο Δουνουτού, αφού έτσι το φεύγω. Μας δουλεύουν. Και όσο καθόμαστε, τόσο σίγουρα. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Η Ιταλία έχει πολύ χειρότερο πρόβλημα από εμάς. Η Γαλλία το ίδιο. Η Ισπανία είναι κατά την άλλη συνδυμό και δεν του άρεσε. Την Ελλάδα τη ρήμαξε το μέγεθος της. Είναι μικρότερη και μπόρευε για να γίνει αυτό το πείραμα. Δεν είναι εκεί, αλλά τέλος πάντων. Τι θα κάνουμε τώρα, δηλαδή, να βυθιστούν όλοι μαζί και άμα ήταν να δούμε. Θα προσέχουμε τους Σαν να είπατε, τους κάνουμε πολλά.
περιπόλοιπα κουνέλια, να πήραμε 5 κουνέλια, να διαλέξαμε ένα καλό, να κάνουμε πειράματα πάνω. Πειράματα σε ανθρώπους δεν κάνεις. Αυτό είναι. Και σε ένα έθνος. Γιατί η Ιταλία, όταν τους απείλησε τώρα ο Ρέτζι, κάνανε πίσω. Η Ισπανία το ίδιο. Γιατί μεγάλο το ίδιο. Θέλανε να τελειώσουν με την Ελλάδα για να περάσουν κατευθείαν την παγκοσμιοποίηση. Δεν τους βγήκε το 12 που είχαν σκοπό να το κάνουν, γιατί είχαν σκοπό να πτωχεύσουν την Ελλάδα. Οπότε τελείωναν πέρα και έμπαινε κατευθείαν η παγκοσμιοποίηση. Δεν τους βγήκε με την κατάσταση των 600 δις από τον Αρτεμισόρα. Γι' αυτό και καθυστέρησαν συνέχεια και καθυστερούν και όσο πάνε προς τα πίσω τώρα. Και εκτός από αυτό εδώ, ξέρετε, πάνε να κάνουν και την παγκόσμια θρησκεία. Βλέπετε, σιγά σιγά ενώνται όλοι οι παπάδες και έρχονται και σου λένε: «Α, οι μουσουλμάνοι είναι το ίδιο με εμάς, στον ίδιο Θεό πιστεύουν» και τα λοιπά. Ενώ ξέρουμε πολύ καλά. Καλά, πούμε για τη Γερμανία, τώρα κοιτά κάποια στα κουσάκια χιλιάδες. Τώρα η Μέρκελ λέει. Ακούς, η Μέρκελ λέει ότι τώρα που έδωσε τις εκλογές στα Καρμίνια, ότι θα στείλω στην πρώτη χώρα που τους έφυγε, που τους καταγραφήκαν στην Ελλάδα. Λοιπόν, ακούστε, εδώ είναι άλλη μια παραπλάνηση, γιατί είπα και πριν ότι μας περνάει για βόδια. Ο ΙΕ λέει πολύ καθαρά ότι μετανάστης πολέμου λογίζεται μόνο η όμορφη χώρα όπου γίνεται ο πόλεμος. Δηλαδή, έφυγες από τη Συρία. Ποια ήταν η πρώτη χώρα που πήγες? Τουρκία. Αυτή είναι. Από εκεί και πέρα, αν δεν έχεις χαρτιά, είσαι λάθρομετανάστης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως τους έχει καταγράψει εδώ στην Ελλάδα και η πρώτη χώρα που καταγράφεται θεωρείται η Ελλάδα. Άρα, όσες χώρες και να περάσουν ενδιάμεσα, λοιπόν, το σκεπτικό τους είναι να τους γυρίσουν εδώ πέρα. Να ρωτήσω κάτι, και πώς γίνεται η καταγραφή, αφού αυτοί δεν έχουν χαρτιά όταν έρχονται εδώ? Το μόνο πράγμα που τους μένει είναι το πανάκριβο κινητό τους και το 500 ευρώ που έχουν στην τσέπη τους. Λοιπόν, τους καταγράφουν. Για να αναλογηθείτε ότι είναι σχέδιο όλο και έχετε παιδιά. Γι' αυτό λοιπόν η μόνη λύση, αφού βλέπουμε ότι αυτοί μας καταδυναστεύουν και πάνε για να μας αφανίσουν, είναι να ενωθούμε. Ενωθείτε με τα αδέρφια σας στα γραφεία, τα οποία λέμε χωρίς κόμμα, δεν μας ενδιαφέρουν τα κόμματα, χωρίς δόγμα, δεν μας ενδιαφέρει τι πιστεύεις, χωρίς χρώμα, δεν μας νοιάζει από ποια κοινωνική ομάδα προέρχεσαι. Για όλους θα είναι το ίδιο όταν θα ξεκινάνε να μας σκοτώνουν, είτε είσαι πλούσιος είτε φτωχός, είτε αριστερός είτε δεξιός, το ίδιο αποτέλεσμα θα είναι. Γι' αυτό λοιπόν ενωνόμαστε κάτω από μόνο την ελληνική σημαία, μόνο σαν Έλληνες και διεκδικούμε αυτά που είναι νόμιμα. Και οι νόμοι του ΟΗΕ είναι ανώτεροι των κρατών. Γι' αυτό υπάρχει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών και όχι ο Οργανισμός Ηνωμένων Κρατών. Και διαβάσαμε πριν το φυσικό δίκαιο που δείχνει τη δύναμη που έχουν τα έθνη και οι αυτόχθονες. Μπορούν να έχουν αυτονομία διοικητική, οικονομική, πολιτισμική. Μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Μπορείτε να σας δείξω και το ΟΗΕ το άρθρο 4. Προσέξτε τι λέει το άρθρο 4. Γι' αυτό μας τρέμουνε. Όταν λέω μας τρέμουνε, εγώ κυριολεκτώ. Θα σας δείξω μπροστά στα μάτια του Προέδρου της Δημοκρατίας πως πάμε και δείχνουμε αυτά τα έγγραφα και προτιμούν να σταματήσουν όλο τη συζήτηση που έχουν εκεί πέρα παρά να απαντήσουν. Και 2 μέρες μετά, το 20 Ιουλίου, έγιναν 2 πληστηριασμοί, 3. Δηλαδή ένα στην Άρτα, ένα στο Γνώπο και ένα στις Σέρες που πήγαν αυτόχωροι διευθυντές. 2 μέρες μετά παραιτήθηκε ο Σάνος. Τυχαίο. Ο διοικητής της τράπεζας Πειραιώς. Αφού 2 μέρες πριν πήγανε στο αυτόχωρο 2 διευθυντές από τα υποκαταστήματα που είχε, ξαφνικά ο ίδιος παραιτήθηκε. Για ποιο λόγο νομίζετε? Ακριβώς. Ξεκινήσαν οι συνεδροί κανονικότατα. Πόσους μήνες έχουν απεργία την πορεία? Εγώ σήμερα Κώστα ρώτησε για το Σάρα στην Πειραιώς. Ναι.
μου λέει ο Σάλας δεν ήταν διευθυντής. Διοικητής. Ήταν αυτός που ίδρυσε την ΠΡΙΟ. Πρόεδρο, ο πρώτος. Και παρατήθηκε για τον εξής λόγο. Τώρα εσύ λες παρατήθηκε για τους πλησιασμούς. Σίγουρα που μου είπε δηλαδή, εντάξει τώρα αν δεν ήθελε να πει την αλήθεια και λέω ότι μου είπε. Ήτανε... Ναι. Απλά θέλανε να πάρουν πρόεδρο από Γερμανία, ξέρω εγώ. Γι' αυτό και παραιτήθηκε. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ πάμε στα δικά μας εδώ. Εδώ είναι με την ευκαιρία των 30 ετών από το θάνατο του Ανδρέα Παπανδρέου στην Καστοριά. Κάνει μια ημερίδα εδώ πέρα, το Πασό, προς τιμή του. Είναι καλεσμένος επίτιμα ο κύριος Παπούλιας. Αυτός εδώ με το άσπρο που κάμισο που βλέπετε είναι ο πρόεδρος της Ελλήνων Συνέλευσης Καστοριάς. Και βγαίνει και δείχνει αυτό το έντυπο το οποίο έχουμε χειρίσει σαν διαφημιστικό που λέει το οριστικό ξεχρέωμα από τη μια μεριά και από την άλλη που έχει τους λογαριασμούς των καταπιστευμάτων μαζί με τις υπογραφές του ιδίου και του Υπουργού Οικονομικών κτλ. Και τον κάνει κάποια ερώτηση. Προσέξτε τι λέει και πώς ξεκινάει. Στοπ. Ως αυτόχθον Έλλην θα γίνει, ξεκινάει έτσι. Ακούστε μετά τι λέει. Έχουμε εδώ κάποια καταπιστεύματα παραμάς, τα οποία δεν υπογράφουν την υπογραφή σας εσείς. Έχουμε 115 εκατομμύρια σε ελληνικές τράπεζες. Είναι δική σας υπογραφή, και όταν ξέρετε, αν δεν είναι ο πρόεδρος, θα τεινάξουμε τα χρονικά όρια στον αέρα να απαντήσει ο κύριος πρόεδρος μας λέει. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πρέπει σηκώνει και φεύγουμε. Και του δείχνει την υπογραφή του, έτσι θα τα καταπιστεύω. Κατάμετρα. Αν νομίζετε ότι αυτό επειδή αυτός ήταν ο πρώην πρόεδρος, μήπως ο δικός μας ο τωρινός δεν θα το δούσαμε. Λοιπόν, θα αναδείξουμε και τον σημερινό. Λοιπόν, προσέξτε εδώ πέρα στην Άουσα, 9 Μαΐου, 8 Μαΐου μάλλον, με την ευκαιρία του ολοκαυτώματος από τους Εβραίους στην Άουσα, βλέπετε στην εξέδρα των επισήμων, ο πρόεδρος Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος και επίσης καλεσμένοι οι πρόεδροι της Ελλήνων Συνέλευσης Νάουσας 1 και 2, βιογραφία Νάουσα. Το ενδιαφέρον δεν είναι ότι μας καλέσανε στην εξέδρα των επισήμων. Το ενδιαφέρον είναι ακριβώς απέναντι από τον κύριο Πρόεδρο τι υπάρχει. Και απέναντι από τον κύριο Πρόεδρο, προσέξτε τι υπάρχει. Ναι. Είναι αυτό εδώ. Είναι τα ΦΕΚ. Είναι τα ΦΕΚ που σας δείχναμε. Με την εθνικής κυριαρχίας και της ασυλίας που έχουν εκπονήσει. Και οι λογαριασμοί με τις υπογραφές. Από κάτω ακριβώς είναι η αστυνομία. Αν ήταν κάτι ψέμα ή κάτι όχι νόμιμο κτλ. Και μάλιστα έχουμε το βίντεο που γυρίζει ο πρόεδρος και γυρίζει όλο το σώμα του για να τα δει. Πάμε κατευθείαν εκεί. Πώς γυρίζει το σώμα του για να βλέπει, να ρίξει μια τελευταία ματιά σε αυτά. Να το εδώ, βλέπετε, γυρίζει και βλέπει πώς έγινε αυτό. Βλέπετε, δεν τολμούν να πούν τίποτα γιατί δεν έχουν άλλο όπλο να μας αντιμετωπίσουν παρά μόνο με την αποσιώπηση. Γι' αυτό και κανένα κανάλι δεν αναφέρεται σε εμάς. Κανένας που κάνει και που διακομωδεί την ελληνική πραγματικότητα όπως είναι ο Λαζόπουλος. Για το παραμικρό Λαζόπουλος που βγάζει εκπομπή. Εδώ γιατί δεν έκανε για πλάκα να πει μας έρχονται κάποιοι Έλληνες, κάνουν γραφεία και πάνε λέει, πάνε κάτι χαρτιά και ξεχρεώνουν. Χαχαχα. Ούτε γι' αυτό απαγορευότανε.
το παραμικρό να υποθεί για την ιστορία τη δικιά μας. Λοιπόν, αυτά, ερωτήσεις. Αν είναι εύκολο, πώς μπορώ να παραλάβω το πλησιασμό της πληρώσης τα πάντα της τεμαρασάς Δημότυπο και άρτα. που η τράπεζα έκανε την πλησιασμό και πήγε να τον εκτελέσει. Αν μπορώ να δω αυτό το πράγμα. Αυτό το έχουμε και εμείς. Είναι τόσα πολλά, γιατί είναι κι άλλα. Είναι και στη Λίμνο από μια ξενοδοχειακή επιχείρηση. Μια κίνηση για το συνδυασμό της Άρης, όπως με ένα κίνητο, συνδυασμό της Ανάξης. Αυτά εδώ λοιπόν μπορούμε να σας δώσουμε εμείς τα τηλέφωνα της Άρτας και του Δημοτιού, αυτοί μάλλον θα τα έχουν. Γιατί σας είπα είναι 280 γραφεία, δηλαδή άμα έχουμε ας πούμε τα στοιχεία από κάθε γραφείο του τι κάνει με αυτό, πάρα πολλά. Το θέμα δεν είναι... Μια ερώτηση να κάνω, κάτι που ακούστηκε με παραπληκτικά και που δεν κατάλαβα. Ναι. Αυτό είναι... Δώσανε από ολόκληρη συνέντευξη ένα σημείο και το παρουσίασαν όπως ήθελε. Ακριβώς κάτι που θα πάω, δεν μάθει τι υπόθηκε, αλλά δεν κατάλαβα τι μου είπε. Ήθελα να ρωτήσω τι. Όχι, είπανε ότι δεν πρέπει να γίνονται οι παραπληκτικές. Γιατί το αποδώσαμε στο σώμα ότι είπε να μην γίνονται παραπληκτικές. Ο Σόρας ήθελε να δώσει έμφαση στο εξής, ότι όλοι αυτοί που κυβερνούν τον πλανήτη επί όλα αυτά τα χρόνια είναι η αντινόηση. Δηλαδή, έχουμε το κράτος και αυτοί δημιουργήσαν το παράκρατος. Έχουμε την λογική και αυτή λειτουργούν με το παράλογο. Έχουμε το δικαστικό και έχουμε αυτοί δημιουργήσαν το παραδικαστικό.